centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Βελίδη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας κύριε Νατσούλη, σε εσάς και σε όλους τους ακροατές. Και καλή επιτυχία, γιατί είναι η πρώτη φορά που τα λέμε με τα νέα σας ουσιαστικά καθήκοντα μετά την θέση την οποία έχετε καταλάβει. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Απλώς έγιναν κάποιες αλλαγές μέσα και σε όλη αυτή... σε όλο αυτό το κουρνιαχτό, καταλαβαίνω. Σε όλη αυτή την κατάσταση ήθελα καταρχάς να αναφέρω ότι έχει γίνει ο ορισμός μου σαν πρόεδρος της ΝΟΔΕ μετά την ομόφωνη στήριξη που είχα στο πρόσωπό μου από όλα τα μέλη της ΝΟΔΕ. Έγινε ο ορισμός μου κεντρικά. Μέχρι να διεξαχθούν οι εκλογές, οι εσωκομμάτικες, όταν με το καλό σταθεροποιηθούν τα πράγματα. Αλλά προς το παρόν έχουμε μια υγειονομική κρίση που βλέπω ότι σιγά σιγά αρχίζει και την ξεπερνάμε και ειδικότερα σαν περιοχή. Οπότε θα ήθελα καταρχάς, προτού πάμε σε όλα τα θέματα, να δώσω από μεριάς μου συλληπιτήρια σε όλους τους ανθρώπους, στους συγγενείς που έχουν χάσει τους δικούς τους ανθρώπους λόγω του COVID. Θα έρθουμε και σε αυτό το κομμάτι και στην Καστοριά που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Τα θερμά μου συλληπιτήρια και πάνω σε αυτό επίσης θα ήθελα να δώσω, γιατί δεν, μέχρι τώρα δεν μπόρεσαμε να τα πούμε. Οπότε θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια σε όλο το ιατρικό, το νοσηλευτικό προσωπικό και γενικά όλο το προσωπικό που εργάζεται στο νοσοκομείο, αλλά και σε όλες τις υγειονομικές δομές του νομού μας. Συγχαρητήρια στο ΕΚΑΒ. Επίσης θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς που συνέδραμαν ώστε να ξεπεραστεί αυτή η δύσκολη κατάσταση που αντιμετώπισε η περιοχή μας. Και επίσης θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στο Υπουργείο Υγείας, στο διοικητή της Τρίτης ΥΠΕ, αλλά και στη διοίκηση του νοσοκομείου, γιατί το νοσοκομείο μας δέχτηκε διαχειρίστηκε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, παρόλο που δεν ήταν σημείο αναφοράς του COVID. Κύριε Βαλίδη, θέλετε να το πάμε ξεχωριστό κεφάλαιο αυτό? Καλύτερα, έτσι ακριβώς θα το προτιμούσα. Να λήξουμε λίγο το προηγούμενο θέμα με το οποίο κάνατε την αναγωγή και αμέσως μετά θα πάμε και σε αυτό, γιατί έχει πολύ ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Κοιτάξτε να δείτε, καταρχάς δεν θα ήθελα να σχολιάσω και ανακοινώσει. Ξέρετε γιατί σας το ρωτάμε. Όχι, να ολοκληρώσω και θα δείτε μετά και θα συμφωνήσετε μαζί μου. Ότι αυτή τη στιγμή καταρχάς οτιδήποτε θετικό συμβαίνει για την περιοχή μας και διεκδικείται, οτιδήποτε είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, εγώ είμαι σύμφωνος. Από εκεί και πέρα, περαιτέρω σχολιασμούς και σχολιασμό σε ανακοινώσεις και όλα αυτά δεν θα ήθελα να κάνω από μεριά. Πάμε λοιπόν για να δούμε λοιπόν πώς έχει μπλακεί ο Κοινόδη σε αυτό. Να πούμε πώς έχει μπλακεί Κοινόδη. Παίρνουμε μία φράση από αυτά που μας είπε προχθές στην εκπομπή μας ο κ. Τζικαλάκιας, λέγοντας ότι αυτό ήταν εις γνώση της ΝΟΔΕ. Αυτό ήταν και πάλια θέση και πρόταση της ΝΟΔΕ, της Καστοριάς, όταν και βουλευτήνα του νομού ήταν η κυρία Αντωνίου. Ναι, απλά το επαναφέρει σήμερα. Αυτό το πράγμα, επειδή αφορούσε τον προηγούμενο πρόεδρο, θα επικοινωνήσετε μαζί του για να τα πείτε αναλυτικά. Αλλά περαιτέρω σχολιασμό σε αυτό δεν θα ήθελα σήμερα, να κάνω εγώ. Ναι, αλλά, αυτό το οποίο θα ήθελα είστε να πρόεδρος της ΝΟΔΕ. Ο πρόεδρος της ΝΟΔΕ Κιλκής έχει πάρει θέση. Έχετε διαβάσει τι έχει γράψει. Ναι, και περαιτέρω σχολιασμό στο θέμα δεν θα ήθελα να κάνω. Εγώ αυτό από μεριάς μου το οποίο θα ήθελα να αναφέρω είναι οτιδήποτε θετικό γίνεται για την περιοχή μας, είμαι σύμφωνος, θα συνδράμω εγώ από τη θέση που είμαι σε οτιδήποτε χρειαστεί και από εκεί και πέρα θα ήθελα να χρησιμοποιήσω μία φράση του αείμνηστου Κωνσταντίνου Καραμαλή που λέει ότι μερικά πράγματα που γίνονται δεν λέγονται και μερικά πράγματα που λέγονται δεν γίνονται.
Τώρα, οπότε, σε μισό λεπτάκι. Μερικιά... Άρα συμφωνείτε να έρθει αυτό που λέτε τώρα. Εμένα μου βάζει το εξής. Γιατί η ερώτηση προφανώς είναι αν βρίσκεται θετικό το ότι θέλει να έρθει εδώ η 71η αερομεταφερόμενη. Δεν μένω μόνο σε αυτό. Μιλάω γενικά ότι οτιδήποτε και πιστεύω είστε σύμφωνος και εσείς σε αυτή την κατεύθυνση και, και λέτε βοηθάτε. Λέτε το οτιδήποτε θετικό. Το θεωρείτε θετικό λοιπόν. Αυτό είναι το ερώτημα. Οτιδήποτε θετικό. Αυτό πιστεύω είναι κατανοητό. Οτιδήποτε θετικό συμβαίνει για την περιοχή μας, όπως θα δούμε αυτό, τώρα. Κύριε Βελίδη, κύριε Βελίδη. Θα πάμε και στην επόμενη ενότητα που θα ήθελα να συζητήσουμε, ότι οτιδήποτε θετικό πραγματοποιείται στην περιοχή μας, εγώ θα είμαι αρρωγός και σύμφωνος και να συνδράμω από τη μεριά μου σε ό,τι χρειαστεί. Λοιπόν, από ερώτηση όμως, πέρα, κύριε Βελίδη, ας την κάνω την ερώτηση. Είναι θετικό το ότι θέλουμε να πάρουμε από το Κιλκί στην αερομεταφερόμενη και να το φέρουμε στην Καστοριά? Κοιτάξτε, είπαμε κύριε Νατσούλη, δεν θα ήθελα να κάνω περαιτέρω σχολιασμούς, θέλω να το σεβαστείτε αυτό απόλυτα, οπότε η θέση μου εμένα είναι ξεκάθαρη, ότι οτιδήποτε θετικό συμβαίνει για τον νομό μας, για την περιοχή μας, εγώ θα είμαι σύμφωνος και θα βοηθήσω σε ό,τι χρειαστεί και όποιον χρειαστεί. Η νόδα να πω λίγο για όσους δεν το άκουσαν γιατί έρχονται μηνύματα εδώ. Η νόδα του Κιλκής λέει ότι πέρα από το ότι χαρακτηρίζει ατυχή τη δήλωση του κύριου Τσικαλάγια, λέει ότι πέρα από τον αναδαφικό της χαρακτήρα δεν μπορεί να ερμηνευτεί με πολύ συμπαθητικό λόγο ως προσωπική κρίση άγχους. Δεν θα ήθελα ο συνάδελφός σας τον Κίκης. Δεν θα ήθελα να σχολιάσω περαιτέρω την όποια δήλωση. Εγώ, εμένα η θέση μου είναι ξεκάθαρη, την οποία σας τη λέω, και από εκεί και πέρα θα ήθελα να σας αναφέρω ότι και να επεκταθούμε τώρα και σε άλλα πράγματα. Θα επεκταθούμε, κύριε Βελίδη, επειδή Καστοριά. Ακούστε με λίγο, κύριε Βελίδη. Συγγνώμη, λίγο να σας πω, αφήστε με ένα δευτερόλεπτο. Αυτή τη στιγμή, εδώ και μεγάλο χρονικό διάστημα, εδώ και ένα μήνα περίπου, η κυβέρνηση έχει εξαγγείλει το πρόγραμμα Τρίτσης. Και ειδικά ο Υπουργός Εσωτερικών, κύριος Θεοδωρικάκος. Ο κύριος Θεοδωρικάκος, θυμάστε ότι πρόσφατα είχε επισκεφθεί την Καστοριά. Ναι. Τον είχαμε καλέσει και είχαμε κάνει την εκδήλωση για την κοπή βασιλόπιτας της ΔΕΠ Καστοριάς, της πρώην ΝΟΔΕ. Ναι. Απλώς τώρα για λόγους, επειδή έχει αλλάξει το όνομα, πλέον ΔΕΠ θα λεγόμαστε, που σημαίνει Διοικούσα Επιτροπή Εκλογικής Περιφέρειας Καστοριάς. ΔΕΠ λέγεται τώρα και όχι ΝΟΔΕ. Γιατί ο όρος νομαρχιακή πλέον δεν έχει καταργηθεί. Δεν υπάρχουν ούτε νομαρχίες, πλέον έχουμε περιφερειακές ενότητες. Όμως, ήθελα να σταθώ, δεν ολοκλήρωσα, στο πρόγραμμα Τρίτσης, το οποίο και καλό αυτή τη στιγμή από μεριάς μου θα τα πούμε και κατηδίαν με όλους τους διοικούντες της περιοχής πρώτου βαθμού, ότι αυτή τη στιγμή μας δίνεται μια συγκεκριμένη ευκαιρία να εκμεταλλευτούμε αυτό το πρόγραμμα. Θυμάστε ο κύριος Θεοδωρικάκος, στην επίσκεψή του στην Καστοριά και στο λόγο του, είχε ανακοινώσει ότι θα συνδράμει σε ό,τι του ζητηθεί και ειδικά για την Καστοριά μπορούμε να σχεδιάσουμε και ένα ειδικό πρόγραμμα. Συνεπώς, καλό από μεριάς μου αυτή την ευκαιρία να την εκμεταλλευτούν όλοι οι διοικούντες και να ετοιμάσουν προτάσεις για να τις υλοποιήσουμε άμεσα σαν κυβέρνηση και σαν παράταξη της Νέας Δημοκρατίας. Θέλω να πω και να σταθώ ότι αυτή τη στιγμή έχουμε περάσει μια δύσκολη κατάσταση με την υγειονομική κρίση του COVID. Ναι, αλλά κύριε Βελίδη, να κλείσουμε το θέμα και θα περάσουμε. Αλήθεια στο λέω, γιατί έχουμε πολύ ωραία πράγματα να συζητήσουμε. Πιστεύω ότι... Μια ερώτηση μόνο. Είστε υπέρ της μεταφοράς της 71ης στην Καστοριά από το Κιλκής? Θα το ξανά επαναλάβω και θα σας πω, οτιδήποτε θετικό συμβαίνει για την περιοχή μου, για τον νομό μου, εγώ από τη θέση που είμαι σύμφωνος και θα συνδράμω με όλες μου τις προσπάθειες για να επιτευχθεί αυτό το πράγμα. Τώρα, οτιδήποτε θετικό συμβαίνει. Και μια ακόμη ερώτηση για να το κλείσουμε. Επειδή σαν Καστοριά έχουμε πονέσει από αυτά που μας έχουν κλέψει, κύριε Βελίδη. Έχουμε πονέσει που μας έκλεψαν την αρχιτεκτονική. Έχουμε πονέσει που μας έκλεψαν 1,002 πράγματα και έφυγαν για πάντα από την Καστοριά. Πρέπει, πιστεύετε, να λειτουργούμε με τέτοιου είδους λογικές και στην πορεία και εμείς? Κοιτάξτε να δείτε.
ποια είναι η άποψή μου, η προσωπική και πλέον θεσμική σαν πρόεδρος της ΔΕΠ. Ότι αυτή τη στιγμή το θα ήθελα να πω ότι εγώ είμαι ένα άτομο νέος ηλικία, το οποίο αυτή τη στιγμή αποφάσισε μετά τις σπουδές του να επιστρέψει στην Καστοριά, να δραστηριοποιηθεί επαγγελματικά, να ζήσει σε αυτόν τον τόπο γιατί τον αγαπάει και από εκεί και πέρα να συμμετέχει στα κοινά για να μπορεί να βελτιωθεί αυτή η κατάσταση. Οπότε θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε καινούργιες διοικήσεις σε όλες τις βαθμίδες, στους δήμους, στην περιφέρεια, στην κυβέρνηση. Είναι ευκαιρία να οριοθετήσουμε ένα συγκεκριμένο στρατηγικό σχέδιο για την περιοχή μας, για τον νομό μας και να διεκδικήσουμε στεναρά όλοι μαζί συγκεκριμένα πράγματα που θα βελτιώσουν την κατάσταση οικονομική και την ποιότητα ζωής της περιοχής μας. Ειδικό αναπτυξιακό έχει συγκεκριθεί και η κυρία Αντωνίου σε συνεργασία με τους δημάρχους. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Ειδικό αναπτυξιακό για τον νομό Καστοριάς έχει εισηγηθεί και η κυρία Αντωνίου σε συνεργασία. Έτσι ακριβώς. Σε όλη αυτή την προσπάθεια θα είμαστε όλοι μία γροθιά. Και επειδή περάσαμε πρόσφατα μία πολύ δύσκολη κατάσταση, την οποία έφερε στα όρια αρκετούς ανθρώπους, τώρα αρχίζουμε και σιγά σιγά και μπαίνουμε στην επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα ξεκινάει καταρχάς, όπως σας έχω αναφέρει και πρωτήτερα, με το πρόγραμμα Τρίτσης. Η αυτοδιοίκηση είναι ένα πρόγραμμα το οποίο εξήγηλε ο Υπουργός Εσωτερικών. Είναι 2,5 δις και αφορά όλη την Ελλάδα. Σε αυτό το πρόγραμμα η αυτοδιοίκηση μπορεί να ετοιμάσει προτάσεις και να ενταχθούν και να υλοποιηθούν άμεσα. Είναι ευκαιρία για την περιοχή, γιατί βλέπουμε ότι η επιχειρηματικότητα έχει δεχτεί ένα τεράστιο πλήγμα. Οπότε από κάποια άλλα πράγματα θα πρέπει σιγά σιγά να στηρίζουμε και να βοηθάμε την περιοχή για να φτάσουμε στην επιθυμητή κατάσταση. Σε αυτό θα ήθελα να πάμε πρώτα και κύριε Βελίδη, επειδή ήρθε λίγο ο χρόνος των μηνυμάτων, θα σας παρακαλούσα, έχουμε 2 λεπτά κάποια μηνύματα διαφημιστικά. Για να προχωρήσουμε αμέσως μετά λίγο και να σχολιάσουμε τα όσα έγιναν γύρω από τον κορονοϊό στο νομό Καστοριάς τις προηγούμενες 45 περίπου μέρες. Ευχαρίστω. Οπότε, 2 λεπτά και λίγο την υπομονή σας, να ακούσουμε το διαφημιστικό που είναι απαραίτητο και αμέσως μετά επανερχόμαστε με αυτό ακριβώς το θέμα και με ό,τι άλλο έχετε να πείτε για την επόμενη μέρα της Καστοριάς. Κύριε Βελίδη, είστε εδώ νομίζω, συνεχίζουμε. Ναι, ναι. Πρέπει να σας πω πάντως ότι όση ώρα είχαμε τα μηνύματα, έχουν έρθει μηνύματα, μπορώ και να σας τα προωθήσω αν θέλετε, που επιμένουν πάρα πολύ οι φίλοι μας. Πρώτον, να πείτε ξεκάθαρα αν συμφωνείτε με την πρόταση Τζικάλερων για τον πόλεμο που έχει ανοίξει από το πουθενά μεταξύ. Τώρα κάνουμε, λέει, και ένα χαρακτηριστικό μήνυμα εδώ, εχθρούς και τους Κιλκισιώτες. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Θέλω λοιπόν, περαιτέρω, αν θέλετε να πείτε κάτι παραπάνω. Όχι, πιστεύω ότι το εξαντλήσαμε το θέμα. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να αναφερθούμε, όπως είπατε κι εσείς, για το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάρα πολλά επίσης ερωτήματα. Εδώ θα δούμε πραγματικά αν η Καστοριά έτυχε της προσοχής της πολιτείας και του χεριού της πολιτείας στοργικά, όπως θα όφιλε να το δώσει το κράτος, σε μια πολύπαθη περιοχή που είναι νούμερο ένα στην Ελλάδα. Διαστόματος των στατιστικών στοιχείων Χαρδαλιάς, διαστόματος Χαρδαλιά. Καταρχάς, επειδή δεν ολοκλήρωσα πριν, θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια σε όλο το ιατρικό, νοσηλευτικό και γενικά όλο το προσωπικό που εργάζεται στο νοσοκομείο, αλλά και σε όλες τις υγειονομικές δομές του νομού μας. Συγχαρητήρια και μπράβο στο ΕΚΑΒ, στους εργαζομένους του ΕΚΑΒ της Καστοριάς, γιατί ήταν πολύ δύσκολες οι καταστάσεις οι οποίες βίωσαν. Επίσης, θα ήθελα να δώσω τα συγχαρητήριά μου στην διοίκηση του Υπουργείου Υγείας, στο διοικητή της Τρίτης ΥΠΕ και στην διοίκηση του νοσοκομείου για την σημαντική ενίσχυση του νοσοκομείου με έναν σημαντικό αριθμό προσλήψεων, 26 αν δεν κάνω λάθος, έχουν ανακοινωθεί οι προσλήψεις με ιατρικό δεν και νοσηλευτικό. Δεν είναι μόνιμο προσωπικό. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, αλλά υπάρχουν αυτή τη στιγμή
Θα υπάρξουν κάποιες ανακοινώσεις περαιτέρω από το Υπουργείο. Δίνοντας συγχαρητήρια στο Υπουργείο. Πιστεύετε ότι. Να ολοκληρώσω με. Επίσης, θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς που συνδράμαν ώστε να ξεπεραστεί αυτή η δύσκολη κατάσταση που αντιμετώπισε η περιοχή μας. Και εννοώ την αυτοδιοίκηση πρώτου και δευτέρου βαθμού και γενικά σε όποιον βοήθησε. Έτσι ώστε να ξεπεράσουμε τα δύσκολα, να μην δούμε σκηνές Ιταλίας, κάτι το οποίο αποφύγαμε, δεν είδαμε. Είδαμε την περιοχή μας να το πω σε εισαγωγικά, να τη χτυπάει ο COVID-19, ο κορονοϊός για όλο τον κόσμο. Και από εκεί και πέρα, με τα τελευταία στοιχεία που έχουμε, βλέπω ότι είμαστε... σε μία περίοδο που έχουν ξεπεραστεί τα πράγματα. Ναι, αφού έχουμε καταγράψει 85 έτσι. Κρούσματα και 14-15 νεκρούς. Το είπαμε, μας έχει χτυπήσει... Επειδή μας έχει χτυπήσει, λοιπόν, πιστεύετε ότι το κράτος, κύριε Βελίδη, για να κάνουμε μια έτσι γρήγορης βελτάδικη συζήτηση. Ναι. Επειδή μας έχει χτυπήσει, λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο αυτή η ασθένεια, πιστεύετε ότι το κράτος ήταν στην Καστοριά... Το νιώσαμε. Πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι από το κράτος. Πρώτα απ' όλα το Υπουργείο Υγείας έστειλε 2 φορές κλιμάκιο του ΕΟΔΗ τους ειδικούς για να δουν από κοντά την κατάσταση πως έχει και να τέρω αποφάσεις. Ο κύριος Χαρδαλιάς που πήγε παντού στην Ελλάδα και σωστά έπραξε. Τη νούμερο ένα περιοχή με τα προβλήματα και τα θέματα. Γιατί δεν ήρθε, κύριε Βελίδη, έχετε αναρωτηθεί. Κοιτάξτε να δείτε, ο κύριος Χαρδαλιάς και στο λόγο του στην τελευταία αναφορά που έκανε άρση των επιπλέον μέτρων για την περιοχή μας. Αργά ή γρήγορα θα έρθω να σας φτιάξω. Αργά ή γρήγορα θα έρθει. Ένα πράγμα το οποίο θα ήθελα να αναφέρω και να μην ξεχνιέται. Στις άλλες περιοχές, δεν είπε το ίδιο κύριε Βελίδη, στις άλλες περιοχές πήγε την ίδια μέρα σε όπου υπήρχε πρόβλημα. Ένα πράγμα το οποίο θα ήθελα να αναφέρω και να μην ξεχνιέται είναι ότι ο Πρωθυπουργός μας και Πρόεδρος της Παράταξής μας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, από την πρώτη στιγμή αντιμετώπισε πολύ σοβαρά και ίσως από τους πρώτους παγκόσμιους ηγέτες την υγειονομική κρίση του COVID που ερχόταν. Μάλιστα. Τι θέλω να πω σε αυτό, ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης από την πρώτη μέρα εμπιστεύτηκε τους ειδικούς. Οπότε το Υπουργείο Υγείας εμπιστεύτηκε τους ειδικούς και γι' αυτό 2 φορές μας επισκέφθηκε κλιμάκιο του ΕΟΔΗ. Δεν μας επισκέφθηκε όμως ο κύριος Χαρδαλιάς. Δεν θέλαμε τον κύριο Χαρδαλιά εδώ, κύριε Βελίδη. Δεν τον θέλαμε για να μας λύσει όλα τα θέματα επί τόπου. Όπως λοιπόν πήγε παντού και αυθημερών και πολύ σωστά επαναλαμβάνω έπραξε για να συντονίσει την κατάσταση και να νιώσουν οι κάτοικοι εκεί ότι υπάρχει το χέρι της πολιτείας κοντά τους και ζεστό, έτσι θέλαμε και εδώ. Τώρα, να έρθει μετά από όλο αυτό, να μας φύξει το χέρι και τα λοιπά κατόπιν εορτής, δεν ξέρω πόσο και ωφέλιμο τελικά θα είναι ή τι θα μπορεί να προσθέσει στην κατάσταση. Τώρα, επειδή έγιναν πολλές κριτικές, αν το κράτος ήταν εδώ, αν μας βοήθησε ή όχι. 18 Απριλίου δίνει μια συνέντευξη εδώ στο σταθμό μας ο Σεβασμιότητος Μητροπολίτης. Επειδή η συνέντευξη αυτή έχει ανέβει και στο YouTube, έχει ξεπεράσει 34.000 προβολές. Την έχει δει κόσμος και κοσμάκι σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Για να θυμηθούμε κάτι από αυτά που είπε ο Σεβασμιότατος. Και επαναλαμβάνω, αν κάνω εγώ μια κριτική, ίσως να μην έχει σημασία. Αν κάνει κάποιος που αντιπολιτεύεται την κυβέρνηση, επίσης μπορεί να μην έχει, να έχει κάποια σημασία. Το να λέει όμως αυτό εδώ που θέλω να ακούσετε ο Μητροπολίτης, νομίζω ότι έχει σημασία. Για ακούστε τον μαζί μας. Γιατί ούτε στις πόλεις βρισκόμαστε σε μια κριτική περιοχή, ναι, σε έναν πονεμένο λαό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή να τον ενισχύσουμε. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Καστοριά αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πολύ μεγάλη δυσκολία. Σε μια καραντίνα, θα λέγαμε, αυτή η ένδοξη πόλη, η οποία προσέφερε πολλά στην οικονομία και πολλά στην πατρίδα, και σε αίμα και σε χρήματα και πολλά ακόμη έχει προσφέρει. Και δυστυχώς αυτή την επαρχία δεν την έχουν κοιτάξει. Και λυπούμε πολύ. Όπως θα θέλαμε τουλάχιστον να νιώσουμε το ζεστό χέρι του κράτους δίπλα μας. Όπως θα το θέλαμε. Να ρωτήσω το έχω πει. Ναι. Μην ανησυχείτε. Το έχω μεταφέρει, ναι, σε πρωτοκλασάτα πρόσωπα της κυβερνήσεως αυτές τις ημέρες. Μάλιστα. Κύριε Βελίδη, απαντήστε λοιπόν στο Σεβασμιότατο.
Δεν θα. Καταρχάς, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να... δεν χρειάζεται να απαντήσω σε κάτι. Αυτό το οποίο έχω να αναφέρω είναι ότι αυτή τη στιγμή... Το λέει ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Καστοριάς. Να σας πω, κύριε Νατσούλη, συγγνώμη. Ό,τι βαρύτητα έχει αυτό. Να σας πω κάποια πράγματα, συγγνώμη, δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο θα ήθελα να αναφέρω είναι ένα μεγάλο μπράβο και στη Μητρόπολη που συνεχίζει το σημαντικό έργο της στην περιοχή. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να αναφέρω και με πρωτοβουλίες της ΔΕΠ Καστοριάς το επόμενο χρονικό διάστημα θα προκύψουν κάποια πράγματα σημαντικά για την περιοχή μας. Με το που έχουμε κάτι οριστικοποιημένο θα προκύψουν και οι όποιες ανακοινώσεις. Αυτό σας το αναφέρω από τώρα. Ότι θα πάρουμε κάποιες πρωτοβουλίες. Ο Καστορία Σεραφείμ, από εκεί και πέρα θα είσαι σαφώς και μας απασχολεί. Από εκεί και πέρα γι' αυτό ανέφερα, όπως έχουμε ξανααναφερθεί, ότι αυτή τη στιγμή για την Καστοριά μας προέχει να σχεδιάσουμε την επόμενη μέρα με συγκεκριμένες για την προτάσεις. Προηγούμενη μέρα λοιπόν δεν θα πούμε τίποτα. Εντάξει, θα πούμε και για την λέμε, επόμενη. Για την προηγούμενη μέρα λέμε ότι αυτή τη στιγμή βοήθησε όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς έτσι ώστε να ξεπεραστεί η κατάσταση. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή πλέον πρέπει να ακολουθήσουμε μια επιθετική τακτική στο ότι έχουμε ξεπεράσει την υγειονομική κρίση, γιατί έχουμε εδώ και 18 μέρες να εμφανιστεί κάποιο καινούριο κρόσμα. Αυτό θα πρέπει να γίνει πανελληνίως γνωστό. Δεν θα πρέπει μόνο να είμαστε θέμα μόνο για τα άρα, πρέπει να είμαστε θέμα και για τα θετικά. Οπότε θέλω να πω ότι το επόμενο χρονικό διάστημα θα στηριχτεί η περιοχή και με επιπλέον πράγματα. Και σε αυτό καλώ όλους τους διοικούντες να ετοιμάσουν προτάσεις οι οποίες γνωρίζοντας από την κυβέρνηση υπάρχει πρόθεση να υλοποιηθούν άμεσα. Δηλαδή θέλετε να μας δώσει κάποιο παράδειγμα. Η κυρία Τελεγιορίδου ας πούμε ζητάει πίσω ό,τι πήρατε πίσω για την εκπαίδευση. Για το επίσης για το δεύτερο πανεπιστημιακό τμήμα. Αυτό το οποίο θα ήθελα να αναφέρω είναι ότι το πανεπιστημιακό τμήμα, το οποίο φέτος είχε μπει στο μικρογραφικό, συνεχίζει τη λειτουργία του. Από εκεί και πέρα το Υπουργείο Παιδείας επανεξετάζει τα υπόλοιπα τμήματα τα οποία είχαν απλώς εγγραφεί τη επιστημίων της χώρας. Οπότε σε αυτό το πράγμα θα πρέπει να συνδιαμορφώσουμε κάποιες προτάσεις και να εγκαταθέσουμε στο Υπουργείο Παιδείας. Και δεν είναι μόνο το Υπουργείο Παιδείας. Εσείς θέλετε το δεύτερο πανεπιστημιακό τμήμα, κύριε Βελίδη, για να τα κάνουμε πρακτικά τα πράγματα. Θέλετε. Το θέλετε. Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Εσείς το θέλετε το δεύτερο πανεπιστημιακό τμήμα. Ποιο δεύτερο. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε. Σας αυτό έχω που πήγε πει, κύριε Νατσούλη, από βασικά οτιδήποτε είναι θετικό. Ναι. Αυτό να τα ξεκαθαρίσουμε. Ναι, δεν είναι θα πούμε θετικό τώρα λοιπόν αυτό, συγκεκριμένα να πράγματα. Όπως γιατί επίσης, αν είναι θετικό, κακώς το πήρε πίσω η κυβέρνηση. Να ξεκαθαρίζουμε. Σας λέω ότι αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση επαναξιολογεί τον σχεδιασμό των πανεπιστημίων στη χώρα. Οπότε σε αυτό θα πρέπει να έχουμε εμείς ελκυστικές σχολές που έχουν φοιτητές και μπορούν να βοηθήσουν την περιοχή μας και την τοπική μας οικονομία. Επίσης, θα ήθελα να κάνουμε μια αναφορά στα μέτρα τα οποία έχει πάρει η κυβέρνηση, τα οικονομικά. Έχουμε δει τους εργαζομένους, έχει συμβεί πρώτη φορά αυτό, να στηρίζονται οριζόντια. Αυτό θα ήθελα να κάνω μια ειδική αναφορά, ότι όλοι οι εργαζόμενοι του ιδιωτικού τομέα, ανεξαρτήτου... Τώρα με πάτε στα 800. Ναι, να τα κλείνουμε ένα τα θέματα όμως γιατί... Σαφώς και είναι σημαντικό γιατί αυτή τη στιγμή... Να πάμε και στα 800, ρωτήστε πόσοι το έχουν πάρει και πόσοι δεν το έχουν πάρει, γιατί έχουν γίνει και πολλά μπερδέματα και δεν έχει φτάσει το 800 σε όλους τους λογαριασμούς. Το ξέρετε και από τη δουλειά σας ίσως. Από ό,τι το γνωρίζω στους επαγγελματίες έγινε πληρωμή μία δεύτερη εχθές.
και συνεχίζει μέχρι τέλος της εβδομάδος, ναι, αρχές επομένως να ολοκληρωθούν κατόπιν ελέγχων όλες οι πληρωμές για τα 800 ευρώ, ναι, ναι, έχει εξαγγελθεί ένα πρόγραμμα του ΤΕΠΗΧ 2 που αφορά κάποια στήριξη με δανειακή, ναι, με δάνεια για τις επιχειρήσεις. Για το οποίο θυμούν οι λογιστές ότι δεν θα πολύ περπατήσει, δεν ξέρω γιατί. Εγώ από ό,τι γνωρίζω υπάρχει αυξημένο ενδιαφέρον. Επίσης το επόμενο αυξημένο ενδιαφέρον διάστημα, μπορεί να υπάρχει, ρε Βελίδη, μόλις δουν τους όρους και κάπου παγώνει ο άλλος. Υπάρχει επίσης ένα καινούριο πρόγραμμα το οποίο θα βγει, το έχει ανακοινώσει ο Υπουργός Ανάπτυξης, πάλι για στήριξη της επιχειρηματικότητας. Θα ήθελα να αναφέρω ότι συνεχίζονται για τις πληττόμενες επιχειρήσεις και για αυτές οι οποίες είναι κλειστές η ενίσχυση και για αυτό το μήνα με τα χρήματα που, που αναλογούν. Όχι για το σύνολο ευρώ, των 500. Εργαζομένων. Όχι για το σύνολο του εργαζομένων. Για αυτές οι οποίες είναι κλειστές, ούτε για είναι για το σύνολο. Για το σύνολο. Για τις πληττόμενες ο επιχειρηματίας δεν παίρνει τίποτα. Για τις πληττόμενες ο επιχειρηματίας δεν παίρνει τίποτα και παίρνουν το 60% των εργαζομένων του. Απλώς οι επιχειρηματίες έχουν πάρει μια σημαντική παράταση καταβολής των οφειλών τους και των εισφορών τους μέχρι να περάσει αυτή η οικονομική κρίση που έχει ξεκινήσει μετά την υγειονομική κρίση του COVID. Και βλέπουμε ότι συνεχώς η κυβέρνηση, και αυτό το πράγμα θα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε, και ειδικά θα ήθελα αυτό να το αναφέρω, ότι και μας χαροποιεί και εμένα προσωπικά με κάνει περήφανο, ότι αυτή τη στιγμή η χώρα μας έχει παγκόσμια αναγνώριση για τη διαχείριση του COVID. Οπότε θέλω να πω ότι αυτό το πράγμα θα το δούμε στην πορεία του χρόνου και θα πρέπει να το ρευστοποιήσουμε. Γιατί έχουμε γίνει μετά από χρόνια το θετικό παράδειγμα όλου του πλανήτη. Βλέπουμε άλλες χώρες που ήταν πιο προηγμένες να αντιμετώπισαν πολύ σοβαρότερα πράγματα. Βλέπουμε το Βέλγιο που είναι πληθυσμιακά περίπου όσο και η χώρα μας, και οι νεκροί να είναι κατά χιλιάδες εκεί πέρα. Εμείς βλέπουμε ότι εδώ πέρα είχαμε μικρότερο αριθμό. Οπότε θέλω να πω ότι έχουν γίνει σημαντικά πράγματα μέχρι τώρα και θα πρέπει να διεκδικήσουμε. Έχουν γίνει όμως σε ένα πανελλαδικό επίπεδο. Θέλουμε, επειδή τραβήξαμε τα πάνδυνα με αυτή την ιστορία και εμείς δεν μπορούμε να συγκριθούμε με άλλες περιοχές. Τα είπε ο ίδιος ο κύριος Χαρδαλιάς. 85 για το νομό Καστοριάς τα κρούσματα. Πρώτος νομός στην Ελλάδα με βάση τον πληθυσμό η Καστοριά. Πρώτος δήμος στην Ελλάδα με βάση τα πληθυσμιακά και πάλι. Ο δήμος Καστοριάς με 79. Τα πάνε όλα τα στατιστικά. Αυτό υπόσχε. Εμείς λοιπόν, επειδή είμαστε πρώτοι τώρα, στατιστικά, θα είμαστε και πρώτοι στα έργα και στις χρηματοδοτήσεις. Αυτό είναι το ερώτημα. Αυτό είναι και το δεν, θέμα. Δεν τώρα με ενδιαφέρει εμένα πανελλαδικά τι γίνεται. Εμένα με ενδιαφέρει για την ιδιαιτερότητα της Καστοριάς. Για την ιδιομορφία της Καστοριάς. Θα υπάρξει κάτι ιδιαίτερο για μας. Θα υπάρξει ειδικό πρόγραμμα εδώ για την περιοχή. Γι' αυτό σας λέω ότι το επόμενο χρονικό διάστημα θα δείτε και από την ΔΕΠ Καστοριάς κάποιες πρωτοβουλίες. Και από εκεί και πέρα θα δούμε στο επόμενο χρονικό κύριε Βελίδη, διάστημα. Θα σας παρακαλούσα κάτι. Θέλω να είστε κομματικός, καταλαβαίνουμε, είστε πρόεδρος της ΔΕΠ, της ΝΟΔΕ δηλαδή της παλιάς. Θέλω να είστε πάρα πολύ μαχητικός και διεκδικητικός από το κόμμα σας. Καλός πρόεδρος δεν είναι αυτός που λέει καλό τον Μητσοτάκη ή τον Τσίπρα από την άλλη μεριά, ο αντίστοιχος σας συνάδελφός σας. Καλός πρόεδρος είναι αυτός που πιέζει κάθε μέρα και τρυπάει αυτιά και χτυπάει τραπέζια για το καλό του τόπου του. Πιστεύω αυτό το ξέρετε κύριε Νατσούλη από την προηγούμενη εμπλοκή, από την προηγούμενη εμπλοκή μου που είχα στο Δήμο Καστοριάς, ότι δεν, όταν συμμετέχω σε κάτι μ' αρέσει να διεκδικώ αυτό και να φέρνω τα μέγιστα. Το επαναλαμβάνω. Οπότε να αυτό είστε θέλουμε. Σίγουρος ότι ναι. Και προσωπικά αλλά και το σύνολο των μελών της ΔΕΠ Καστοριάς αυτή τη στιγμή θα διεκδικήσουμε πράγματα για την περιοχή μας, σχεδιάζουμε. Θα ήθελα να αναφέρω ότι πριν 20 μέρες κάναμε την πρώτη μας συνεδρίαση έτσι ώστε
σχεδιάστηκαν κάποια πράγματα, έγινε η καταγραφή των προβλημάτων, μεταφέρονται αυτά στην κεντρική κυβέρνηση και το επόμενο χρονικό διάστημα θα δούμε επιπλέον παρεμβάσεις στην περιοχή. Ωραία. Απλώς θα πρέπει αυτή τη χρονική περίοδο να έχουμε μια πιο επιθετική τακτική στο κομμάτι ότι έχουμε ξεπεράσει τον κορονοϊό. Ωραία. Αυτό το λέω γιατί έχουμε 18 μέρες χωρίς κάποιο καινούριο 19 κρούσμα. Σήμερα. 19. Μακάρι αυτές οι μέρες να συνεχίσουν και να μην ξαναυπάρξει νέο κρούσμα στην περιοχή. Ωραία. Κύριε Βελίδη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που εγώ σας μας. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Τα ξαναλέμε. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.